Λοιπόν, πάμε εμείς τώρα να ξεκινήσουμε την πολιτική μας συζήτηση. Έχω κοντά μου όλους τους καλεσμένους μας από τη Νέα Δημοκρατία, τον κύριο Μιχάλη Λιβανό, τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Καλησπέρα σας, κύριε Λιβανέ, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ που είστε μαζί μας. Από το ΠΑΣΟΚ, τον αναπληρωτή γραμματέα τομέα θεσμών και διαφάνειας, τον κύριο Θωμά Παπαλιάγκα. Καλησπέρα σας, κύριε Παπαλιάγκα. Καλησπέρα και σε εσάς και στους τηλεθεατές μας. Από το ΣΥΡΙΖΑ, τον βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Γιώργο Γαβρίλο. Καλησπέρα και σε εσάς, κύριε Γαβρίλο, καλώς ήρθατε. Και από τη Νέα Αριστερά, τον κύριο Νάσο Ηλιόπουλο. Καλησπέρα σας, κύριε Ηλιόπουλο, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σε όλους και όλους. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας, κύριε Λιβανέ, από τον ΟΠΕΚΕΠΕ και από τα όσα ήρθαν και σήμερα στη Βουλή, από τη δικογραφία αυτή. Δεν ξέρω αν προλάβατε κι εσείς να τη μελετήσετε καθόλου. Σε αυτή τη δικογραφία περιέχονται διάλογοι μεταξύ βουλευτών, ακόμη και υπουργών με στελέχη του ΟΠΕΚΕΠΕ. Εκεί κάποιος μπορεί να τους χαρακτηρίσει έτσι θλιβερούς διάλογους. Καταγράφονται παρεμβάσεις με ελέγχους, τροποποίηση στοιχείων, εξυπηρετήσεις σε συγκεκριμένους παραγωγούς. Όλο αυτό το πελατειακό κράτος που δεν καταφέραμε τελικά, από ό,τι φαίνεται, να το πολεμήσουμε, να το πω έτσι, να το πατάξουμε. Ποια είναι η θέση σας και η γνώμη σας? Κοιτάξτε να δείτε, δεν έχω προλάβει να μελετήσω σε μεγάλο βαθμό τη δικογραφία. Νομίζω όμως ότι αυτά τα οποία περιγράφονται και έχουν δει και σε μεγάλο βαθμό το φως της δημοσιότητας από τα ειδησιογραφικά site κυρίως, περιγράφουν ένα πρόβλημα το οποίο είναι, θα έλεγα, αντανακλά όλη την παθογένεια του πολιτικού συστήματος διαχρονικά, στο οποίο, αν θέλουμε να δούμε την αλήθεια κατάματα και να την αποδεχθούμε και να τη δούμε με ειλικρίνεια, νομίζω ότι ευθυνόμαστε, χωρίς να θέλω να συμψηφίσω, το λέω ξεκάθαρα, ευθυνόμαστε όλοι και έχουμε συμμετάσχει όλοι σε αυτό το πρόβλημα. Επίσης, για να μην αδικήσω συναδέλφους βουλευτές ή ανθρώπους οι οποίοι προσπάθησαν με κάποιο τρόπο να προωθήσουν υποθέσεις συζητώντας με υπηρεσιακούς παράγοντες ενίοτε, αν είναι έτσι ακριβώς τα πράγματα, αν είναι διαφορετικά, θα το δούμε με λεπτομέρεια και επιφυλάσσομαι σε αυτό. Οφείλω να πω ότι επί πολλά χρόνια και ακόμη και σήμερα, ο πολίτης έχει δυστυχώς εθιστεί σε μια διαδικασία στην οποία πηγαίνει σε ένα πολιτικό γραφείο προκειμένου να εξυπηρετηθεί και να λυθεί η υπόθεσή του, την οποία θεωρεί ότι δικαίως ή πολλές φορές και εξαπατώντας το πολιτικό πρόσωπο στο οποίο απευθύνεται, δηλαδή χωρίς τελικά να το δικαιούται, του ζητάει να μεσολαβήσει για να πάρει την επιδότησή του. Και αυτό, να ξέρετε, και το καταλαβαίνουμε όλοι, δεν είναι κάτι εύκολο το οποίο μπορεί να διαπιστωθεί. Δεν ήταν εύκολο για τον ίδιο τον ΟΠΕΚΕΠΕ όλα αυτά τα χρόνια να διαπιστώσει με ακρίβεια και με συνέπεια το τι ήταν ακριβές για να δοθεί μια επιδότηση σε έναν άνθρωπο και τι δεν ήταν ακριβές και κακώς δόθηκε. Επομένως, θα πρέπει με πολύ συνέπεια, με πολύ ηρεμία να μελετήσουμε όλη αυτή τη δικογραφία, να δούμε ποιες είναι οι ευθύνες και αν υπάρχουν οι ευθύνες. Σαφώς υπάρχουν πολιτικές ευθύνες για το σύνολο του πολιτικού συστήματος, αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας. Το ελληνικό κράτος, το ελληνικό δημόσιο, σε όλα τα χρόνια λειτουργίας του ΟΠΕΚΕΠΕ έχει λάβει πρόστιμα ύψους άνω των 2 δισεκατομμύριων ευρώ. Και όλοι αυτοί οι διάλογοι μαζί με τα πρόστιμα δείχνουν ένα διαχρονικό ζήτημα. Και οι διάλογοι, αυτοί τουλάχιστον που έχουν δει το φως της δημοσιότητας, μιλάμε για διαλόγους φωτιά μεταξύ βουλευτών. Και σε αυτούς τους βουλευτές υπήρχαν υπηρεσιακοί παράγοντες, μιλάνε για δωράκια, μιλάνε για ρολόγια, φτιάξτε αυτοκίνητο, θα σου κάνω τη χάρη. Έχουν βγει τέτοια στο φως της δημοσιότητας. Να τα δούμε αυτά αν όντως υπάρχουν και αν όντως υπάρχει μια τέτοιου τύπου διασύνδεση μεταξύ πολιτικών προσώπων και αν υπάρχουν ποινικές ευθύνες, και αν υπάρχουν, σαφώς θα πρέπει να τις αναζητήσουμε και να τις καταλογίσουμε. Αλλά όμως να δούμε πρώτα με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια τι υπάρχει γιατί δεν υπάρχει, και αντιλαμβάνεστε ότι όλοι οι πολιτικοί, όλοι οι βουλευτές και ενδεχομένως και πρόσωπα που μπορεί να εμπλέκονται και να μην είναι πολιτικά πρόσωπα, μπορεί να είναι άνθρωποι οι οποίοι προσπάθησαν να προωθήσουν υποθέσεις για να εξυπηρετήσουν ανθρώπους να λάβουν αυτό το οποίο πίστευαν ότι δικαιούνται. Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο ότι αυτό γινόταν με αντάλλαγμα, με αντίτιμο, με λάδωμα εντός εισαγωγικών. Ας είμαστε λίγο επιφυλακτικοί να δούμε τι έγινε και πώς έγινε και σε ποιους υπάρχει αναφορά, και βέβαια από εκεί και πέρα, ναι, θα πρέπει να αναζητηθούν ευθύνες, αν υπάρχουν,
και όπου υπάρχουν. Σε αυτό που λέτε, κύριε Λιβανέ, αν υπάρχουν και όπου υπάρχουν. Αν υπάρχουν, το ξαναλέω. Και αν λέτε ναι σε μία προανακριτική όσον αφορά, επειδή έχουν μπει στο κάδρο και δύο υπουργοί, ο κύριος Βορίδης παραδείγματος χάρη να δούμε και ο κύριος Αβγενάκης, λέτε ναι σε μία προανακριτική, θα λέγατε ναι? Δεν θέλω να πάρω θέση γι' αυτό και μιλάω πολύ ειλικρινά. Δεν είναι σωστό να πάρουμε θέση πριν δούμε τι πραγματικά υπάρχει και ποια είναι η πραγματική αναφορά. Για παράδειγμα, σήμερα ο κύριος Βορίδης σε μια συνέντευξή του είπε ότι εγώ έχω προσυπογράψει και έχω γράψει και τη λέξη συμφωνώ σε μια υπουργική απόφαση η οποία ήταν εκτελεστέα. Και δηλώνει πως δεν έχει κάνει κάτι επιλήψιμο. Ακριβώς. Από μια προηγούμενη υπουργική απόφαση προηγούμενης κυβέρνησης και την οποία έπρεπε να την εκτελέσει ο ίδιος προκειμένου να πληρωθούν επιδοτήσεις, αποζημιώσεις σε αγρότες και σε κτηνοτρόφους. Αυτή λέει ότι είναι η μοναδική του εμπλοκή και σύμφωνα με τη δικογραφία. Να τα δούμε όλα αυτά. Αυτή είναι η εκδοχή να του κ. Βορίδη. Με πολύ ψυχραιμία. Και στην ίδια συνέντευξη και το ρεπορτάζ λέει, όμως να σας αναφέρω και λίγο το ρεπορτάζ, ότι στις περισσότερες παρεμβάσεις στους εκάστοτε διοικητές του ΟΠΚΠ και τους παράγοντες του ΟΠΚΠ τους είχε στενός συνεργάτης του κ. Βορίδη όταν ήταν υπουργός. Και έχουμε επίσης και από ό,τι φαίνεται, από ό,τι έχει βγει στη δημοσιότητα, τα όσα υποστήριξε ο πρώην πρόεδρος μάλλον του ΟΠΚΠ, ο κύριος Γρηγόρης Βάρας, που παραιτήθηκε επί υπουργείας Βορίδη. Δεν είναι ένα τυχαίο πρόσωπο ο κύριος Βάρας, σύμβουλος του Πρωθυπουργού ήταν. Και από ό,τι φαίνεται, όταν ρωτήθηκε για ποιο λόγο παραιτήθηκε. Βάρας επίσης είχε διοριστεί επί κυβερνήσεως ΣΥΡΙΖΑ, αλλά ήταν σύμβουλος του Πρωθυπουργού ο κύριος Βάρας. Ο οποίος όταν ρωτήθηκε από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, φέρεται ότι είπε πως θεωρεί, επειδή μεριμνούσε αποκλειστικά για τα συμφέροντα του ΟΠΚΠ των αγροτών, την νομιμότητα και τη διαφάνεια των διαδικασιών, επειδή έδωσε εντολές ελέγχων για ενισχύσεις που δίνονταν χωρίς νόμιμες προϋποθέσεις, είναι ο άνθρωπος δηλαδή που κλείδωσε τα 5.000 αφημί. Ναι. Σε αυτά όλα πραγματικά θέλω να επιφυλαχθώ για να απαντήσω και νομίζω ότι θα πρέπει όλοι να επιφυλαχθούμε να απαντήσουμε προκειμένου να τα δούμε αναλυτικά και να δούμε αν υφίστανται τέτοιου τύπου ζητήματα, γιατί με φερόμενες δηλώσεις και πληροφορίες νομίζω δεν είναι σωστό ούτε να κάνουμε υποθέσεις ούτε να προβαίνουμε σε αποφάσεις για το αν θα πρέπει να γίνει μια προανακριτική ή δεν πρέπει να γίνει προανακριτική. Αλλά πώς ξέρετε δεν τα βγάζουμε από την κοιλιά μας δημοσιογράφοι. Είμαι σίγουρος ότι δεν τα βγάζετε από την κοιλιά σας και δεν αμφισβητώ κάτι τέτοιο. Όμως το σωστός τρόπος για εμάς οι οποίοι είμαστε σε μια θέση ευθύνης είναι να τα μελετήσουμε, να τα δούμε καλά και από εκεί και πέρα να αποφασίσουμε και βεβαίως να τα συζητήσουμε για την άποψη που θα έχουμε διαμορφώσει ο κάθε ένας από εμάς και η πολιτική μας χώρη σαφώς. Τώρα, κύριε Παπαλιάγκα, σε αυτά τα οποία ήταν το φως της δημοσιότητας, υπήρχε και ένας βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, πέρα από τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Και δεν ξέρω αυτή τη στιγμή ποια είναι η θέση του ΠΑΣΟΚ, αν θα προχωρήσετε σε προανακριτική, αν σκέφτεστε εξεταστική, τι θεωρείτε ότι υπάρχουν όντως ευθύνες και σε στελέχη και βουλευτές του ΠΑΣΟΚ, ή γίνεται αυτό γιατί σε μια λογική όλοι μαζί τα φάγαμε, να το πω έτσι? Όχι. Αυτοί οι ανεπίτρεπτοι συμψηφισμοί ευνοούν μόνο την κυβέρνηση. Το σκάνδαλο του ΟΠΚΠ είναι σκάνδαλο της Νέας Δημοκρατίας. Τώρα προσπαθούν να μας πούν ότι υπάρχουν συνολικές παθογένειες και 6 χρόνια αυτή η κυβέρνηση. Γιατί είναι όμως μόνο σκάνδαλο της Νέας Δημοκρατίας, κύριε Παπαλιάγκα? Ερευνάτε σαφώς η χρονική περίοδος αυτή, αλλά από την άλλη υπήρξαν και στο παρελθόν. Τώρα μην κοροϊδευόμαστε. Ερευνήθηκαν οι προηγούμενες. Υπάρχει Ευρωπαίος Εισαγγελέας. Έχει υποστεί η χώρα μας το 78% των προστίμων που η Ευρώπη επέβαλε, η Ευρωπαϊκή Ένωση επέβαλε πρόστιμα περίπου 500 εκατομμύριων, από τα οποία το 78%, 400 κάτι, ανήκουν στην Ελλάδα. Αυτό είναι ρεκόρ, ιστορικό ρεκόρ. Αυτό προκύπτει από διοικητικές αβελτηρίες. Αυτό δεν είναι μια πρακτική όμως κατά κάποιο τρόπο που έχει ξεκινήσει και από τα παλιότερα χρόνια? Όσον αφορά τις... Πρακτική να γεμίσουμε το έδαφος της Κρήτης με πρόβατα. Όχι, πρακτική αυτό το αλυσιβερίσουμε τους αγρότες. Να το πω έτσι. Τώρα. Αυτό είναι ένα από τα προβλήματα. Το ότι κάποιος προσπαθεί να πουλήσει εκδούλευση σε κάποιον ψηφοφόρο του είναι ένα από τα προβλήματα και είναι διαχρονική παθογένεια του πολιτικού συστήματος ενδεχομένως. Όμως το ότι εξαπατούμε την Ευρώπη, εξαπατούμε τους πραγματικούς παραγωγούς για να γράφουμε ζώα
ένα σωρό που υπερκαλύπτουν, ας πούμε, και την έκταση της χώρας, αυτό είναι άλλο πρόβλημα και είναι πιο σοβαρό. Αυτό φωνάζει ότι δεν μπορεί ένας νομός που είναι το 1/4 του πρώτου νομού σε γαλακτοπαραγωγή να έχει τετραπλάσια πρόβατα και να παίρνει 10πλάσιες αποζημιώσεις. Φωνάζουν αυτά. Αυτά ποιος δεν τα είδε? Αυτά δεν είναι σκάνδαλα? Ποια είναι τα σκάνδαλα? Έχουμε μια κυβέρνηση η οποία κυβερνάει με μύθους, η οποία μας λέει ότι είναι αποτελεσματική. Ο μύθος της αποτελεσματικότητας, ο μύθος της διεθνούς ακτινοβολίας του ηγέτη, ο μύθος ότι δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Κυβερνάει με μύθους. Και είναι μια κυβέρνηση σκανδάλων και σε λίγο θα πάει όλο το Υπουργικό Συμβούλιο. Θα έρθουν κι άλλα, δεν μπορεί. Τόσα σκάνδαλα. Και ο μύθος αυτός της αποτελεσματικότητας και οι κυβερνήσεις αυτές της Νέας Δημοκρατίας, οι οποίες με την αλαζονία τους έχουν ξεφύγει τελείως ως προς ποινικές προεκτάσεις, ποινικές παραβάσεις. Η κυβέρνηση των τεμπών, η κυβέρνηση του σκανδάλου του ΟΠΚΠ, η κυβέρνηση ένα σωρό άλλων σκανδάλων, η κυβέρνηση που δεν μπορεί να ποντίσει ένα καλώδιο. Και να δούμε το εξής απλό. Δεν λέει κάτι σε κάποιον ότι σε 6 χρόνια κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έχουν αλλάξει 6 πρόεδροι στον ΟΠΚΠ? Γιατί δεν λέει σε κανέναν τίποτα η σειρά των καταγγελιών, όπως είπατε, του πρώτου πρόεδρου του κ. Βάρα? Δεν λέει σε τίποτα η επενεργοποίηση χιλιάδων αφημί από έναν πρόεδρο που αντικαταστάθηκε και μετά από έναν άλλον πρόεδρο που αντικαταστάθηκε? Άρα τι σκέφτεστε να κάνετε στο Πασόκ? Το έχετε συζητήσει? Δεν υπάρχει αμφιβολία. Το Πασόκ θα προσπαθήσετε να πάτε σε σύσταση προανακριτικής? Το Πασόκ, όπου υπάρχει ποινική δικογραφία, προτείνει πάντα να συστήνεται προανακριτική επιτροπή. Μάλιστα ποινική δικογραφία από Ευρωπαία Εισαγγελέα και πάλι, το οποίο αποτελεί θλιβερή πρωτιά για τη χώρα μας. Ασχολείται με εμάς. Να ασχολείται όλη η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία με εμάς. Αφού δεν φτάνουν και οι δικές μας εισαγγελίες, ας ασχοληθούν και οι ευρωπαϊκές. Είναι ντροπή για τη χώρα, είναι ντροπή να υπάρχουν τέτοιοι συμψηφισμοί, και ακόμη και αν δεχόμασταν ότι είναι διαχρονικές παθογένειες, που εγώ δεν το δέχομαι, είναι σκάνδαλα της κυβέρνησης, να μας πει γιατί 6 χρόνια που έχουμε το μύθο της αποτελεσματικής μεταρρυθμιστικής εξυγχρονιστικής κυβέρνησης του κ. Μητσοτάκη, τι άλλαξε επιτέλους από αυτές τις διαχρονικές παθογένειες, από το Ρουσφέτη, από όλα αυτά, και προσπαθεί να μοιράσει τις ευθύνες στη λογική ότι όλοι μαζί φταίμε, στο στυλ όλοι μαζί τα φάγαμε κλπ. Δεν είναι αυτό. Το σκάνδαλο είναι σκάνδαλο της Νέας Δημοκρατίας. Και εγώ δεν θέλω να κρυβόμαστε πίσω από τα λόγια μας. Τη λέξη Ρουσφέτη είναι κάτι με το οποίο κινούνται. Τώρα εντάξει, να τα λέμε ανοιχτά τα πράγματα. Κινούνται τα κομματικά γραφεία, τα πολιτικά γραφεία. Και δεν αφορά μόνο τον ΟΠΚΠ, αφορά και άλλα πράγματα. Το σκάνδαλο του ΟΠΚΠ δεν είναι σκάνδαλο Ρουσφετιού μόνο ή κυρίως, να μην μπερδευτούμε. Είναι σκάνδαλο οικονομικό, είναι σκάνδαλο που ρημάζει τις αποζημιώσεις που θα πήγαιναν σε κανονικούς παραγωγούς, που ρημάζει τον ευρωπαϊκό προϋπολογισμό. Δεν θέλω να τα συμψηφίσω, δεν τα συμψηφίζω. Λοιπόν, όμως βάλτε μια τελεία παρακαλώ, κύριε Παπαλιάγκα, και παρακαλώ την υπομονή των άλλων δύο συνομιλητών, γιατί πρέπει να περάσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε αμέσως. Λοιπόν, επιστρέψαμε φίλες και φίλοι. Ο ΟΠΚΠ βρίσκεται στο τραπέζι της συζήτησης και τα όσα έχουν δει το φως της δημοσιότητας. Τώρα, κύριε Γαβρίλο, οι βουλευτές που αναφέρονται στη δικογραφία, κατά τη γνώμη σας, έχουν ευθύνη? Είναι μια συνηθισμένη πρακτική, ας πούμε, για τα βουλευτικά γραφεία εξυπηρετήσεις ψηφοφόρων? Γιατί υπήρξε και ένας βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Κόκαλης, ο οποίος το όνομά του αναφέρεται μέσα σε αυτούς τους βουλευτές. Κυρία Γκάτσου, η Νέα Δημοκρατία επιχειρεί από τις προηγούμενες μέρες, γνωρίζοντας προφανώς τη δικογραφία και από το Υπουργείο Δικαιοσύνης, να κάνει μια διάχυση ευθυνών και ένα συμψηφισμό. Μιλάμε ουσιαστικά όμως για ένα σκάνδαλο περίοδου 19-23, σκάνδαλο διακυβέρνησης της χώρας από την Νέα Δημοκρατία, και μετά τα σκάνδαλα στους θεσμούς και στην αποδόμηση του κράτους δικαίου, με υποκλοπές, με προσωπικά δεδομένα, παρεμβάσεις σε ανεξάρτητες αρχές και στην ίδια τη δικαιοσύνη. Έχουμε τώρα οικονομικά σκάνδαλα με απευθείας αναθέσεις έργων, με τελωνία, είδατε ελέγχους που γίνονται, και με ελέγχους πάλι από την Ευρωπαία Εισαγγελέα και για την 535 και για την 635 σύμβαση της Έργοσε. Έχουμε όμως μπροστά μας και το μεγάλο σκάνδαλο του ΟΠΚΠ. Προσέξτε. Ξεκινήσαμε την κουβέντα για τους βουλευτές και τις ενδεχομένες ευθύνες του πολιτικού κόσμου. Εδώ όμως η Ευρωπαία Εισαγγελέα, με τα έγγραφα που έστειλε στην Βουλή, και ασφαλώς αναδεικνύεται με μεγάλη ένταση αυτό το σκάνδαλο, διότι στο κάδρο των ευθυνών έχουν μπει 2 υπουργοί από τους 5 της τελευταίας περίοδου και της διακυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας,
Και δεν μιλάμε ούτε για κάποιους υπουργούς την προηγούμενη περίοδο, αλλά ούτε και για κάποιους άλλους της συγκεκριμένης κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας. Μιλάμε για τον κύριο Βορίδη και για τον κύριο Αβγενάκη. Αλλά προσέξτε να δείτε, γιατί πρέπει να καταλάβει ο ελληνικός λαός και από τα στοιχεία που είχα την ευκαιρία σήμερα να δω από την δικογραφία. Εσείς τα είδατε τα στοιχεία της δικογραφίας? Ένα μέρος της δικογραφίας, αλλά η κυρία Κοβέση, η Ευρωπαία Εισαγγελέας, δείχνει σε συγκεκριμένη κατεύθυνση και για συγκεκριμένα αδικήματα γίνεται ο έλεγχος. Πρώτα απ' όλα για εγκληματική οργάνωση. Για πιστία και για συνέργεια σε απιστία. Για εγκληματική οργάνωση πρώτα απ' όλα. Αυτό τι σημαίνει? Τα οποία αυτά νομίζω είναι και σε βαθμό κακουργήματος, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, όπως και για κακουργηματική απιστία και για δωροδοκία και δωροληψία, για ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Όταν μιλάμε για εγκληματική οργάνωση, και αυτό φαίνεται από όλους τους διαλόγους και σχετικά έγγραφα αλλά και καταθέσεις που υπάρχουν, υπήρχε δομημένη οργάνωση με γραφεία συμβούλων, ασφαλιστικά γραφεία, έκαναν ΩΣΔΕ. Υπήρχαν άνθρωποι στον ΟΠΚΠ, υπήρχαν τα πολιτικά πρόσωπα, υπήρχαν και κομματικοί παράγοντες της Νέας Δημοκρατίας, όλα αυτά μία οργάνωση που οδήγησαν στις παράνομες χρηματοδοτήσεις. Δεν μιλάμε για μεμονωμένες περιπτώσεις που γίνονταν όλες τις δεκαετίες, αν θέλετε, από το 1980, μπορούμε να το πούμε, όπως γίνονται και σε άλλα κράτη, και υπάρχουν μικρά ή και μεγαλύτερα σκάνδαλα με κάποιες χρηματοδοτήσεις. Έχει διερευνήσει και άλλες χώρες, δεν είμαστε μόνο εμείς στο επίκεντρο. Και βέβαια, επειδή ακούστηκε ότι ελέγχεται και η περίοδο από 17-19, ελέγχεται για τον τρόπο που ενσωματώθηκε η Ευρωπαϊκή Οδηγία, που τότε ο ΣΥΡΙΖΑ προσπάθησε να προστατεύσει τους Έλληνες αγρότες και κτηνοτρόφους, γιατί ξέρετε δεν είχαμε χορτολιβαδικές εκτάσεις όπως στην υπόλοιπη Ευρώπη, στις κάτω χώρες. Είχαμε θαμνώδεις εκτάσεις και έπρεπε να συμπεριληφθούν και αυτές μέσα στα βοσκοτόπια. Εδώ όμως δεν είναι αυτό το σκάνδαλο και δεν είναι η όποια παρέμβαση του κυρίου Κόκαλη, για παράδειγμα, ο οποίος πήρε για έναν κτηνοτρόφο του οποίου του οφείλονταν χρήματα από το 2015 νόμιμα, με βάση και με αποφάσεις της δικαιοσύνης από το 19, και έφτασε να πληρωθεί την πρώτη δόση από τις πολλές που του οφείλει ο ΠΚΠ το 2025 το Γενάρη. Γιατί έτρεχαν τα λαμόγια, έπαιρναν τα λεφτά, μάζευαν τα λεφτά, τα μοίραζε η κάθε διοίκηση του ΟΠΚΠ εκεί που ήθελε και οι πραγματικοί αγρότες και κτηνοτρόφοι δεν πληρώνονταν. Αλλά δεν θέλω να κρίνω και τους άλλους βουλευτές που έκαναν παρεμβάσεις, γιατί θα δούμε τι λέει για τον καθέναν μέσα η δικογραφία. Μένω στο ότι εδώ μιλάμε για μια εγκληματική οργάνωση και για παράνομες χρηματοδοτήσεις που στήθηκε με αρχή, μέση και τέλος, από τη βάση μέχρι την κορφή, και εκεί ελέγχεται ένα ολόκληρο σύστημα. Αν δείτε τι διάλογοι υπάρχουν πραγματικά, και έχουν δει πολλοί και το φως της δημοσιότητας. Θα καταλάβετε ότι εδώ μιλάμε για κάποιους ανθρώπους ξεδιάντροπους που υπηρετούν και το πολιτικό σύστημα από διάφορες θέσεις. Μιλάμε για κομματάρχες που μπορούσαν να επικαλούνται τους υπουργούς. Αυτό είναι βαριά έκφραση βέβαια, αλλά την υποστηρίζετε εκεί, κύριε Γαβρίλο? Ναι, ασφαλώς. Και εκεί πρέπει να δούμε αν αυτοί οι υπουργοί, και γι' αυτό είναι στο κάδρο 2 από τους υπουργούς, δεν ξέρουμε αν θα μπουν και άλλοι στο κάδρο, αν έχουν κάποια ευθύνη. Γιατί υπάρχουν μέσα ηχογραφημένες επισυνδέσεις που φαίνεται ότι κάποιοι κομματάρχες της Νέας Δημοκρατίας επικαλούνται τους υπουργούς. Και ασφαλώς στην υπόθεση του κυρίου Βορίδη, πέρα από το συμφωνώ για την αλλαγή του χάρτη των βοσκοτόπων, έχουμε την κατάθεση του κυρίου Βάρα που λέει συγκεκριμένα πράγματα. Διαβάσατε νομίζω ένα απόσπασμα από την κατάθεσή του. Έχουμε κομματάρχες της Νέας Δημοκρατίας που αναφέρονται στο όνομά του. Ο κύριος Αβγενάκης φαίνεται ότι ξεμπλοκάρισε κάποιους λογαριασμούς και αφημί προκειμένου να πληρωθούν ελεγχόμενοι. Όλα αυτά που οδηγούν, και κλείνω με αυτό, οδηγούν στην ανάγκη πραγματικά, έστω και για αυτές τις ενδείξεις, αν ακόμη δεν λέμε για αποδείξεις συγκεκριμένες που να πηγαίνουμε σε ποινικές ευθύνες των πολιτικών προσώπων, πέρα από τις όποιες πολιτικές ευθύνες που υπάρχουν. Εδώ άλλαξαν 6 υπουργοί, 5-6 υπουργοί και 6 πρόεδροι των ΟΠΚΠ. Αν μιλάμε για ποινικές ευθύνες, τι σκέφτεται να κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί προανακριτική μόνοι σας δεν μπορείτε να συγκεντρώσετε? Γνωρίζετε πολύ καλά ότι προανακριτική τι είναι, κυρία Γκάτσου? Είναι αν βλέπεις κάποιες ενδείξεις, γι' αυτό λέω για ενδείξεις που υπάρχουν, είναι σαφές ότι υπάρχουν ενδείξεις. Αν βλέπεις κάποιες ενδείξεις και πρέπει να ελεγχθούν ποινικά πέρα από τις πολιτικές ευθύνες, γιατί σας είπα, άλλαξαν 6 πρόεδροι του ΟΠΚΠ και μάλιστα οι μισοί καταγγέλουν γεγονότα ότι τάχα δεν τους άφησαν να κάνουν τον έλεγχο και τη δουλειά τους, γι' αυτό αποχώρησαν παρετούμενοι ή τους παρέτησαν. Άρα
υπάρχουν εδώ ενδείξσεις και για ποινικές όμως ευθύνες, όπως είπα κάποια πράγματα, όχι εγώ από αυτά που είδα από τη δικογραφία, αλλά από το σύνολο το ρεπορτάζ που έχετε κι εσείς. Ένας ψηφοφόρος σας, παραδείγματος χάρη, δεν σας έχει προσεγγίσει να σας πει σε παρακαλώ, έχω την επιδότηση, ας πούμε, δεν μου έχει βγει, μπορείς να μεσολαβήσεις αν γίνεται? Δηλαδή, σας το λέω σε ποια λογική, ότι είναι λίγο η νοοτροπία αυτή η πελατειακή. Μπορεί να έτυχε σε μένα, δεν με πλησίασε κάποιος, μπορεί να έτυχε. Εμείς είχαμε όμως όλους τους συνεταιρισμούς της Αργολίδας που πέρσι με κείμενό τους, με επιστολή τους και προς τους 3 βουλευτές της Αργολίδας στείλανε μια επιστολή, κάναμε μια αναφορά στο Υπουργείο γιατί είδαν τις ενισχύσεις, τις επιδοτήσεις να μειώνονται. Και γιατί μειώνονταν? Γιατί αυτοί που ήταν πραγματικοί αγρότες και στην Αργολίδα και σε άλλα μέρη αγροτικά δεν έπαιρναν τις νόμιμες ενισχύσεις και επιδοτήσεις και τις έπαιρναν τα λαμόγια με αυτές τις παράνομες χρηματοδοτήσεις. Αυτό ήταν το πρόβλημα. Και βέβαια και οι 3 βουλευτές κάναμε μία αναφορά όσο οφείλαμε να κάνουμε απευθείας που ανακοινώθηκε στη Βουλή. Δεν καταλαβαίνετε, είναι ένα μέσο κοινοβουλευτικού ελέγχου. Αλλά υπήρξε και πέρσι στην Αργολίδα πράγματι οι συνεταιρισμοί βγήκαν στους δρόμους για το πορτοκάλι, την ενισχυμένη του πορτοκαλιού. Βγήκαν στους δρόμους, είδαν τις τιμές να μειώνονται, είδαν τα στρέμματα σε όλη την Ελλάδα να τριπλασιάζονται και είπαν οι άνθρωποι από πού και ως πού τριπλασιάστηκαν τα στρέμματα, από πού και ως πού τριπλασιάστηκαν και οι ποσότητες του πορτοκαλιού και του χυμού. Και μάλιστα δεν είχαμε και εισαγωγές χυμού από άλλες χώρες, κυρίως της Λατινικής Αμερικής, και διαπίστωσαν ότι υπήρχε πρόβλημα σε σχέση με τον τρόπο που υπολόγιζαν οι αρμόδιοι τις ενισχύσεις αυτές, γιατί φαίνεται ότι χρήματα για τους πραγματικούς αγρότες δεν υπήρξαν. Ο κύριος Βορίδης απαντά ότι δεν υπάρχει τίποτα επιλήψιμο. Το συμφωνώ. Είναι ένα ζήτημα που πρέπει να ελεγχθεί. Εγώ δεν λέω ότι ο άνθρωπος πρέπει να πάει στο φυσικό δικαστήριο, στο ειδικό δικαστήριο, αλλά η δουλειά της προανακριτικής το γνωρίζει πολύ καλύτερα από μένα ο κύριος συνάδελφος, έμπειρος νομικός είναι. Όταν λέμε ότι κάνουμε πρόταση για μια σύσταση προανακριτικής, λέμε ότι έχουμε βρει κάποιες ενδείξεις και θα πρέπει έστω για κάποιες ποινικές ευθύνες, ούτε ακόμη είμαστε έτοιμοι να του καταλογίσουμε συγκεκριμένα αδικήματα, θα πρέπει να ελεγχθεί. Ο κύριος Βάρας λέει, και είναι μέσα στοιχείο της δικογραφίας, συγκεκριμένα πράγματα. Λέει ότι τον απομάκρυναν γιατί ζήτησε να γίνουν περισσότεροι έλεγχοι. Άλλα κομματικά στελέχη μπορεί να πουλούσαν παραγοντιλίκι και να ανέφεραν το όνομα του Υπουργού. Αλλά είναι κάποια πράγματα που πρέπει να ερευνηθούν από μια προανακριτική που θα πρέπει να λειτουργήσει σωστά στη βάση του συντάγματος, του νόμου περί ευθύνης υπουργών και του κανονισμού της Βουλής και όλα εκεί να τα δούμε. Ότι μπορεί να πάει σε μια, αν καταλήξουμε σε προανακριτική, ότι μπορεί να πάει σε μια προανακριτική τύπου Τριαντόπουλου. Όχι σε καμία περίπτωση. Εδώ δεν έχουμε ούτε κάποια διάταξη να μας έρχεται με τη δικογραφία για συγκεκριμένο αδίκημα και για την υπόθεση του κ. Καραμαλή που πήγαμε κακώς. Αν έχουν σκοπό να πάνε σε μια fast track διαδικασία, δεν μπορεί να πάνε γιατί δεν έχουμε κάποια διάταξη. Είχαμε όμως και στις 2 υποθέσεις, επιτρέψτε μου να πω, τα υπόλοιπα μη πολιτικά πρόσωπα και για την υπόθεση του κυρίου Τριαντόπουλου που είχαν διωχθεί ποινικά και είχαμε και συγκεκριμένα αδικήματα. Είχαμε και για την υπόθεση του Καραμαλή άλλα μη πολιτικά πρόσωπα, υφιστάμενοι του κυρίου Καραμαλή και διοικητικοί παράγοντες του Υπουργείου που έχουν διωχθεί ποινικά σε βαθμό κακουργήματος. Αλλά εδώ έχουμε μια τελείως διαφορετική υπόθεση. Σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να πάμε σε μια fast track διαδικασία. Γιατί ξέρετε κάτι, θα αδικούσαμε και τον κύριο Βορίδη και τον κύριο Αβγενάκη, και το λέω έτσι με ειλικρίνεια και ευθαρσώς. Γιατί μπορεί πράγματι να μην υπάρξει κανένα επιβαρυντικό στοιχείο ποινικά. Αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε κάποιες ενδείξεις και πρέπει να ερευνηθούν από την Βουλή παίζοντας το ρόλο του ανακριτή. Μάλιστα. Κύριε Ηλιόπουλο, εσείς προλάβατε να δείτε καθόλου τα στοιχεία που ήρθαν στη Βουλή? Γιατί είναι και 3.000 σελίδες. Έχουμε ξεκινήσει κι εμείς, αλλά υπάρχουν και πράγματα που ήταν γνωστά πριν έρθει η συγκεκριμένη δικογραφία. Δηλαδή το ότι οι έλεγχοι έχουν ξεκινήσει από το 20 είναι γνωστό. Ότι το 20 διπλασιάστηκαν ποσά στην Κρήτη είναι γνωστό. Ότι το 21 είχαμε 1.500 αφημί τα οποία ήταν σε έρευνα και με κάποιο μαγικό τρόπο σώθηκαν αυτά τα 1.500 αφημί είναι γνωστό. Το ότι η Αβγενάκη υπήρξε διευθύντρια η οποία ζήτησε να γίνει ελέγχους και το αποτέλεσμα ήταν να περάσει πειθαρχικό και να τη διώξουν, να τη στείλουν στη διεύθυνση στο πρωτόκολλο, ήταν γνωστό.
Το ότι η χώρα πλέον έχει φάει 410 εκατομμύρια πρόστιμο, και λίγο για να έχουμε εικόνα των μεγεθών, τι σημαίνει 410 εκατομμύρια. Με 500 εκατομμύρια διπλασιάζεις τον μισθό των γιατρών που υπηρετούν αυτή τη στιγμή στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Για να έχουμε λίγο μια εικόνα ποια είναι τα μεγέθη. Και όπως πολύ σωστά ακούστηκε, γιατί λέμε για ευρωπαϊκό σκάνδαλο και ότι ελέγχονται και άλλες χώρες, όντως ελέγχονται 16 χώρες. Ακούγεται ευρωπαϊκό. Το 78% των προστίμων όμως είναι στην Ελλάδα. Όταν έχεις φάει το 78% των προστίμων, θέλει πολύ μεγάλο θράσος να βγαίνει ο κύριος Μητσοτάκης και να λέει ότι είναι ευρωπαϊκό το σκάνδαλο. Δεν είναι ευρωπαϊκό. Έχουν κάνει οι άνθρωποι πανηγύρι. Και πριν φτάσω στην ποινική ευθύνη, μια κουβέντα για την πολιτική ευθύνη. Τελικά υπάρχει επιτελικό κράτος ή δεν υπάρχει επιτελικό κράτος? Γιατί η κυβέρνηση διαρκώς λέει ότι όλα τα συντονίζει, όλα τα γνωρίζει, όλα περνάνε από το Μαξίμου και έχουν OK, και όποτε κάτι δεν πάει καλά, πάντα φταίει κάποιος υπάλληλος, μια υπηρεσία, ένας σταθμάρχης και πάει λέγοντας. Να σας πω κάτι, δηλαδή το επιτελικό κράτος δεν μπορεί να είναι. Πώς θα τον καθαρίζατε, ας πούμε, τον ΟΠΚΠ? Δηλαδή υπάρχει αυτή τη στιγμή, μετά από όσα, η Νέα Δημοκρατία άλλαξε 6 διοικητές. Τώρα πήγε σε ένα μοντέλο να πάει στην προφανώς άλλαξε 6. Πώς θα τον καθαρίζατε τον ΟΠΚΠ? Είναι εύκολο έννοημα για λύση, να το πω έτσι? Η Νέα Δημοκρατία προφανώς άλλαξε 6 διοικητές για να μπορεί να συνεχίσει το ίδιο σύστημα. Γι' αυτό άλλαξε 6 διοικητές. Όταν έχει έρθει η Ευρωπαία Εισαγγελέας και έχει ζητήσει ελέγχους από το 20, πρέπει να κάνει τους ελέγχους που δεν γίνανε το 20. Είναι πολύ απλό. Αυτό ήταν πολιτική επιλογή. Άρα, για να μείνουμε πρώτα απ' όλα στην πολιτική ευθύνη, ένας άνθρωπος, ο οποίος ήταν υπουργός, όταν ξαφνικά διπλασιάζονται οι επιδοτήσεις στην Κρήτη μέσα σε μία χρονιά, του ζητάνε να γίνουν έλεγχοι και δεν γίνονται έλεγχοι. Καθαρά πολιτικά μπορεί να παραμένει υπουργός αυτής της κυβέρνησης? Εμείς λέμε όχι. Αυτό είναι το πρώτο, για τον κύριο. Σε οποιαδήποτε ευρωπαϊκή χώρα, και όχι σε μια χώρα μπανανία, ο κύριος Βορίδης σήμερα δεν θα ήταν υπουργός. Καθαρά για το πολιτικό σκέλος. Δεν θα ήταν ο κύριος Βορίδης υπουργός. Εντάξει, ο κύριος Αβγενάκης δεν θα είχε επιστρέψει καν στην κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας μετά από τις καφρίλες που έκανε στην Κρήτη, στο αεροδρόμιο. Αλλά το ξεχάσαμε κι αυτό. Πάει, πέρασε, ξεχάστηκαν. Ο κύριος Βορίδης δεν μπορεί να μείνει στη θέση του όταν η χώρα έχει φάει καμπάνα 410 εκατομμύρια. Το καλό για αυτόν σενάριο είναι ότι δεν κατάλαβε τι γινότανε. Το καλό σενάριο. Το κακό σενάριο είναι ότι ήξερε πολύ καλά τι γινότανε. Και αυτό θα πρέπει να διερευνηθεί. Γιατί λέω ότι θα πρέπει να διερευνηθεί? Γιατί δεν είναι η πρώτη δικογραφία που έρχεται από την Ευρωπαία Εισαγγελέα. Και η 717 για απιστία είχε έρθει και η Νέα Δημοκρατία το καταψήφισε. Και τι σήμαινε η καταψήφιση? Σήμαινε ότι έκλεισε η υπόθεση. Δυστυχώς, με βάση τον τρόπο που λειτουργεί αυτή τη στιγμή το άρθρο 86, το γεγονός ότι καταψήφιστηκε η πρόταση για προανακριτική για απιστία για την 717 σημαίνει ότι αυτή η υπόθεση έκλεισε. Και μάλιστα η Νέα Δημοκρατία έχει τέτοιο θράσος, όπου στην πρόταση που κατέθεσε για πλημέλημα για τον κύριο Καραμαλή έλεγε μέσα συγκεκριμένα ότι από τη στιγμή που δεν υπάρχει οικονομικό ζήτημα ή ζήτημα απιστίας, το μόνο που μένει στα υπουργικά του καθήκοντα είναι η παράβαση καθήκοντος. Δηλαδή τι λένε οι άνθρωποι? Ότι καταψηφίσαμε την απιστία, το κλείσαμε, οπότε τον στέλνουμε για παράβαση καθήκοντος. Άρα πρέπει να υπάρξει πολιτική πίεση από όλες τις δυνάμεις να συζητηθούν και να διερευνηθούν τα πάντα. Η Νέα Δημοκρατία και η κυβέρνηση θα πρέπει να απαντήσει καθαρά αν θα πάει να κάνει κανονικές διαδικασίες όπου θα διερευνηθούν τα αδικήματα. Εσείς ως Νέα Αριστερά θα συστρατευτείτε? Έχετε κάποιο στόχο, δεν ξέρω, σκέψεις ενδεχομένως να στρατευτείτε με άλλα κόμματα, με το ΣΥΡΙΖΑ παραδείγματος χάρη, για να συμπληρωθούν οι 30, να καταθέσετε ένα αίτημα για προανακριτική? Εμείς λέμε κάτι πάρα πολύ απλό. Γιατί για το θέμα του κυρία Καραμαλή δεν τα βρήκατε? Κάθε τι που υπάρχει στη δικογραφία πρέπει να διερευνηθεί. Δυστυχώς αυτό περνάει από την κυβερνητική πλειοψηφία. Αν η κυβερνητική πλειοψηφία είναι αποφασισμένη για άλλη μια φορά να καταψηφίσει οποιαδήποτε πρόταση της αντιπολίτευσης, αυτό θα λειτουργήσει αθωωτικά. Δεν το ξέρουμε αυτή τη στιγμή.
Θα δούμε τα στοιχεία, θα δούμε πώς θα πάει. Εμείς τι θα κάνουμε? Θα δούμε πώς θα πάει τα χέρια, θα ρίξουμε λευκή πετσέτα και θα πούμε δεν ασχολούμαστε. Δεν είπα αυτό σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση, αλλά δεν θα βάλουμε το χέρι μας να τους αθωώσουμε, κύριε Γαβρίλο. Και τι θα κάνουμε? Δεν θα βάλουμε τους τροχονόμους στη Βουλή. Δεν σημαίνει τίποτα. Δεν πρέπει να πάρουμε τα κοινοβουλευτικά μέτρα και τον έλεγχο που πρέπει να κάνουμε. Αν κατάλαβα καλά, δηλαδή θα πάτε σε μοντέλο Καραμαλή πάλι. Εμείς λέμε κάτι πάρα πολύ απλό και το ξαναλέω για να είναι καθαρό, να μην κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Πρόταση η οποία καταψηφίζεται από τη Βουλή, λειτουργεί αθωωτικά για το πρόσωπο και το αδίκημα. Αφού την πλειοψηφία την έχει η κυβέρνηση. Αυτό σημαίνει ότι αν η κυβέρνηση θέλει να στήσει πλυντήριο, εμείς δεν θα κουβαλήσουμε το μαλακτικό. Δεν μπορώ να το πω πιο απλά. Αν κάποιοι θεωρούν ότι η δουλειά τους είναι να κουβαλάνε το μαλακτικό, είναι απλό μπουγάδες. Οπότε δεν πρόκειται να συνενέσετε σε πρόταση για προανακριτική. Όχι, λέμε κάτι διαφορετικό. Είναι διαφορετικό το τι θα πιέσουμε και τι θα διεκδικήσουμε. Αυτό λέω. Είναι διαφορετικό το τι θα πιέσουμε και τι θα διεκδικήσουμε. Αν φανεί ότι η Νέα Δημοκρατία θα καταψηφίσει αυτές τις προτάσεις. Συγγνώμη, συζητάμε για κακουργήματα, σωστά? Ναι. Τα κακουργήματα έχουν χρόνο παραγραφής 20 χρόνια. Υπάρχει κάποιος σε αυτό το τραπέζι που θεωρεί ότι θα υπάρχουν κοινοβουλευτικές πλειοψηφίες για 20 χρόνια που θα προστατεύουν το Βορίδη, τον Αυγενάκη ή τον κάθε Βορίδη και τον κάθε Αυγενάκη και θα πάει να τους αθώσει τώρα? Οπότε λέτε ότι αν ευνοήσουν οι συνθήκες θα επανέλθουμε, δηλαδή έχουμε 20 χρόνια περιθώριο, γιατί εγώ καταλαβαίνω ότι αν σας ζητήσει ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή να συνενέσετε για προανακριτική, δεν θα συνεργαστείτε. Τα κακουργήματα παραγράφονται σε 20 χρόνια. Αν είναι να κατεβάσουμε μια πρόταση η οποία θα καταψηφιστεί από την κυβέρνηση, όπως καταψηφίστηκε για την 717 και αθώωσε τον Καραμαλή για την απιστία, λέμε πολύ απλά και πολύ ευγενικά ότι είναι λάθος να το κάνει η αντιπολίτευση. Για κάποιο λόγο σε όλη τη μεταπολίτευση οι προανακριτικές κατέβαιναν όταν υπήρχε η πλειοψηφία στη Βουλή η οποία μπορούσε να τις υπηρετήσει. Δεν νομίζω ότι για 50 χρόνια όλες οι πολιτικές δυνάμεις κάναν λάθος το συγκεκριμένο. Μόνο ένα παράδειγμα έχει γίνει διαφορετικά. Με τον κύριο Τζοχατζόπουλο. Σε όλα τα άλλα παραδείγματα, προανακριτικές για ενεργεία κυβερνητικά στελέχη, ακριβώς επειδή η αντιπολίτευση δεν ήθελε να τους αθώσει, γινότανε όταν υπήρχε η πλειοψηφία που μπορούσε να το επιβάλλει. Τα προβλήματα και στον ΕΠΚΠ και στα υπόλοιπα, στη βάση τους, δεν είναι νομικά προβλήματα. Είναι πολιτικά προβλήματα. Λέω όμως με ένα σκεπτικό. Μήπως έτσι όπως το εκφράζετε εσείς, με το δικό σας το σκεπτικό, μήπως ακυρώνετε το όπλο της προανακριτικής? Όχι, δεν το ακυρώνουμε. Δεν το ακυρώνουμε σε καμία περίπτωση. Δυστυχώς, εμείς λέμε πώς είναι η αλήθεια με το άρθρο 86. Αφού είναι αυτή η πραγματικότητα με το άρθρο 86, να φαντασιώνουμε ότι είναι κάτι διαφορετικό για να πάω να αθωώσω το Βορίδη και τον Αυγενάκη, ευχαριστώ πολύ, δεν θα το κάνω. Ήσασταν σαφείς. Κάντε μια νομική παρατήρηση, θα απαντήσει και ο κύριος Λιβανός. Ναι, κύριε Παπαδάκη. Πριν την αναθεώρηση του 19, επειδή ίσχυε ο νόμος περί ευθύνης υπουργών, δεν μπορεί, είναι παραγεγραμμένα όλα τα αδικήματα εφόσον έχει παρέλθει και η δεύτερη σύνοδος. Η αναθεώρηση του 19 άλλαξε και παρά το γεγονός ότι ο νόμος περί ευθύνης υπουργών δεν έχει τροποποιηθεί ακόμη, επειδή είναι υπέρτερης τυπικής το Σύνταγμα υπερτερεί. Το άρθρο 86. Γι' αυτόν τον λόγο και μόνο έχετε δίκιο ως προς την παραγραφή των κακουργημάτων, αλλά από το 19 και μετά, από την αναθεώρηση και μετά. Αν έχουμε όμως πριν το 19 κακουργήματα, έχουν ήδη παραγραφεί με το νόμο περί. Εδώ μιλάμε για πρόστιμα που αφορούν το 21 και το 23. Άρα νομίζω ότι η αντιπολίτευση μπορεί να συνεννοηθεί. Πάντως τα συγκεκριμένα για τον ΟΠΚΠ είναι από το 19 έως το 23. Πολιτικά έχω διαφωνίες σε αυτά που λέτε, αλλά νομικά το έθεσα μόνο τώρα. Τα διοικητικά πρόστιμα είναι από το 16 μέχρι το 23. Είναι η περίοδος. Η έρευνα της Ευρωπαίας Αγγελέως πάντως είναι από το 19 μέχρι το 23. Το διοικητικό πρόστιμο όμως το οποίο έχει τεθεί των 400 εκατομμυρίων αφορά 100 εκατομμύρια στην περίοδο 2016-2019 και 300 εκατομμύρια στην περίοδο 20 έως 23. Μιλάμε όμως για τη δικογραφία που ήρθε στη Βουλή που δείχνει συγκεκριμένα αδικήματα, ποινικά αδικήματα και αφορά προφανώς την περίοδο 19-23. Και αναφέρθηκα σε αυτά τα αδικήματα έτσι όπως καταγράφονται. Απαντήστε κύριε Λιβανέ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, επειδή ακούστηκαν πάρα πολλά,
και βλέπω ότι ήδη σε μεγάλο βαθμό υπάρχουν προαποφασισμένα για άλλη μια φορά πράγματα. Βλέπουμε δηλαδή ότι ήδη έχουμε βγάλει καταδίκες για κάποιους ανθρώπους και κακουργηματικές πράξεις κτλ. Πριν καλά δούμε και μελετήσουμε μια δικογραφία, εγώ θεωρώ ότι αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε. Γιατί όμως λέτε καταδίκες? Δεν ακούστηκε κάτι τέτοιο εδώ στο τραπέζι. Κύριε Γαβρίλη, δεν σας διέκοψα καθόλου, αν επιτρέπετε. Ίσα-ίσα, αν θέλετε να κάνω ένα σχόλιο σε αυτά που είπατε, θεωρώ ότι μιλήσατε με σοφροσύνη. Εδώ δεν μπορούμε να λέμε ότι δεν βλέπουμε και τίποτα στη δικογραφία. Δεν είπα αυτό. Όταν ο κ. Σιμιόπουλος πριν από μένα σας το λέμε και λέμε κρατάμε τις επιφυλάξεις μας να δούμε τι θα κάνουμε. Μίλησε για πιθανές ή ήδη καταγεγραμμένες κακουργηματικές πράξεις. Πιθανές οι οποίες πρέπει να διερευνηθούν. Και μάλιστα θεώρησε ότι πρέπει να υπάρξουν άλλες κοινοβουλευτικές αναλογίες, άλλες κοινοβουλευτικές πλειοψηφίες για να γίνει αυτό το οποίο θα πρέπει δεδομένα να γίνει. Λες και εμείς, επειδή είμαστε αυτή τη στιγμή πλειοψηφία, εάν διακρίνουμε και αν πιστέψουμε ότι υπάρχουν ποινικές ευθύνες για έναν συνάδελφό μας, δεν θα κάνουμε αυτό το οποίο πρέπει. Αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι προσβλητικό για εμάς. Όχι, δεν είναι έτσι. Αν μου επιτρέπετε, δεν είναι έτσι. Έχουμε και εμείς άποψη και επίσης η άποψή μας, η οποία συγκεκριμένα τώρα, ας πούμε, εν ώψη της προανακριτικής που διεξάγεται για τον κύριο Καραμαλή, αυτό το οποίο εμείς λέμε σαν άποψη δεν είναι δεσμευτικό για το Δικαστικό Συμβούλιο και το ξέρετε αυτό, κύριε Ηλιόπουλε. Το ότι ο κύριος Καραμαλής θα αποφασίσει, ο φυσικός του δικαστής, για το τι θα γίνει και αν θα διευρυνθεί το κατηγορητήριό του ή αν θα φτάσει στο ειδικό δικαστήριο, θα το αποφασίσουν άλλοι. Οι κατηγορίες που καταψηφίσατε. Όχι εμείς. Οι κατηγορίες που καταψηφίσετε τον αθώωσαν. Όχι. Υπάρχει ακόμα η δυνατότητα. Οι κατηγορίες που καταψηφίσετε τον αθώωσαν. Ούτε καν πλημέλημα για παρακόλληση συγκοινωνιών δεν μπορεί να διερευνηθεί αυτή τη στιγμή. Επειδή το καταψηφίσατε. Δεν σας διέκοψα όμως. Ναι, αλλά λέτε κάτι που δεν ισχύει. Αν δεν πω αυτό το οποίο θέλω να πω, δεν θα καταλάβει ο κόσμος και δεν θα έχει την άποψή μου τελικά. Αν θέλετε να μιλήσετε μόνο εσείς. Κύριε Λιβανέ, και μπαίνουμε μετά σε ένα διάλογο. Επομένως, δεν είναι δεσμευτικό ούτε η άποψη του κυρίου Καραμαλή, ούτε η άποψη της πλειοψηφίας. Δεν είναι δεσμευτική για το Δικαστικό Συμβούλιο, ούτε για τις κατηγορίες που θα απαγγείλει. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Να μην δημιουργούμε ψεύτικες εντυπώσεις στον κόσμο. Μπορεί να διευρύνει την ανάκριση στο Δικαστικό Συμβούλιο σε ό,τι θέλει και μπορεί επίσης να απευθύνει κατηγορίες τις οποίες θα τις επιστρέψει εκ νέου στη Βουλή για να τις ψηφίσει ή να τις καταψηφίσει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πάμε τώρα στους μύθους για τους οποίους ακούσαμε. Στους μύθους λοιπόν ένας μύθος υπάρχει. Ένας είναι. Δεν υπάρχει άλλος μύθος. Και ο μύθος αυτός ο οποίος προσπαθεί να κατασκευάσει κυρίως το ΠΑΣΟΚ σε αυτή τη χώρα και τον επικοινωνεί κιόλας με περίσσιο θράσος είναι ότι για όλα φταίει η εξαετής κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του Κυριάκου Μητσοτάκη. Για όλα φταίει ο Μητσοτάκης. Δεν φταίει τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα έχουν γίνει από παρθενογένεση. Ρωτάω και αναρωτιέμαι κι εγώ ίδιος προσωπικά, ποια άλλη κυβέρνηση ασχολήθηκε με τέτοια δύσκολα ζητήματα, ναι, παθογενειών, στα οποία και η ίδια έχει ευθύνη. Το αποδέχομαι. Έχουμε και εμείς ευθύνη για πράγματα στα οποία λιγορήσαμε. Και για συγκεκριμένα για τον ΟΠΕΚΕΠΕ, πρώτος εγώ έχω πει ότι έπρεπε να είναι η αντιμετώπιση η σημερινή από την πρώτη μέρα. Δηλαδή να πάει ο ΟΠΕΚΕΠΕ στην ΑΔΕ, να υπάρχουν τα εργαλεία και ελεγκτικοί μηχανισμοί και να δούμε. Ακριβώς, και να ελεγχθούν τα πάντα και όσοι πρέπει να πληρώσουν το τίμημα και να επιστρέψουν τα λεφτά και να έχουν και τις ποινικές ευθύνες που τους αρμόζουν. Αυτό έπρεπε να το κάνουμε από την πρώτη μέρα. Δυστυχώς ακολουθήθηκε η τακτική του προσπαθούμε να βελτιώσουμε και να αναμορφώσουμε έναν θεσμό. Δεν το κάναμε σωστά, δεν το κάναμε καλά και το ομολογούμε. Αλλά αυτή τη στιγμή, ποια άλλη κυβέρνηση είχε το θάρρος να δώσει μια ριζική επιτέλους λύση πάνω σε κάτι το οποίο υπήρχε ένα γεγνωσμένο πρόβλημα επί χρόνια, επί δεκαετίες? Γιατί σας υπενθυμίζω, κύριε Παπαλιάγκα, ότι το 1996 με 2004 η ελληνική κυβέρνηση πλήρωσε 850 εκατομμύρια πρόστιμο για τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Τότε ήταν σκάνδαλο μόνο ΠΑΣΟΚ. Άρα ήταν με τη δική σας λογική σκάνδαλο μόνο ΠΑΣΟΚ. Κανένας άλλου. Μην με διακόψετε, σας παρακαλώ. Μην με διακόψετε. Έχουν εκριθεί. Όμως βλέπουμε ότι οι χρόνιες παθογένειες σε αυτό το κράτος, σε αυτή τη χώρα, έρχονται και ξαναέρχονται. Και η Νέα Δημοκρατία, αυτή η κυβέρνηση, έχει το θάρρος και την τόλμη, ακόμα και ξεβολεύοντας κομματάρχες, όπως είπε ο κ. Γαβρίλος. Όχι, δεν είπα ότι δεν έχουμε πολιτικές ευθύνες γι' αυτό. Αλλά είμαστε οι μόνοι οι οποίοι ασχολούμαστε και προσπαθούμε να δώσουμε ριζικές λύσεις. Και σήμερα, στη συνάντηση που είχε με τον Ευρωπαίο Επίτροπο Γεωργίας, τον κύριο Χάνσεν, ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, εγκρίθηκε το σχέδιο το οποίο είχε ξεκινήσει από το Σεπτέμβριο του 2024 περί αναμόρφωσης του ΟΠΕΚΕΠΕ και συνεργασίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση για να λυθούν όλα αυτά τα χρόνια διοικητικά ζητήματα που δεν ξέραμε τι είναι βοσκοτόπι και τι δεν είναι βοσκοτόπι. Που το 2017 ήρθε ο ΣΥΡΙΖΑ και νομοθέτησε να είναι οτιδήποτε βοσκοτόπι, ακόμα και αν δεν βόσκουν εκεί πέρα
ελεύθερα ζώα και δινόντουσαν επιδοτήσεις εκεί πέρα, και αυτό τον νόμο τον κατήργησε η κακιά Νέα Δημοκρατία το 2022 για να διαφυλάξει και να προστατεύσει τα πραγματικά βασκοτόπια και τους πραγματικούς κτηνοτρόφους. Επομένως, και αυτό δεν το λέω για να συμψηφίσω τίποτα και κανέναν. Όλοι φταίμε σε αυτό, αλλά εμείς είμαστε αυτοί οι οποίοι ερχόμαστε να δώσουμε μια οριστική λύση. Η οριστική λύση θα δοθεί, οι ευθύνες θα αποδοθούν σε αυτούς οι οποίοι κακώς πήραν χρήματα, ακόμα και σε πιθανές εγκληματικές οργανώσεις που μπορεί να είχαν στήσει φάμπρικα πάνω σε αυτή την ιστορία και βγάζανε λεφτά. Όλοι αυτοί θα φτάσουν στη δικαιοσύνη και θα τιμωρηθούν, και βεβαίως θα δούμε και θα κοιτάξουμε τα πάντα όσον αφορά τις δικές μας πολιτικές ευθύνες, τις οποίες τις αναγνωρίσαμε και τις οποίες προσπαθούμε με κάθε τρόπο να τις διορθώσουμε. Και εμείς έχουμε το θάρρος και την τόλμη να αναγνωρίζουμε όταν το κάνουμε λάθος. Καμία άλλη κυβέρνηση, όσο θυμάμαι εγώ τον εαυτό μου, δεν το έχει ξανακάνει ποτέ αυτό. Θα μιλήσετε, κύριε Παπαλιάγκα. Θέλω λίγο να δούμε λίγο τη σημερινή δημοσκόπηση της MRB και όσον αφορά την ερώτηση για τον ΟΠΚΠ. Στην υπόθεση του ΟΠΚΠ, καλά τα λέμε εμείς, αλλά να δούμε τι λένε και οι πολίτες. Στην υπόθεση του ΟΠΚΠ υπάρχουν πολιτικές ευθύνες σε επίπεδο υπουργών που πρέπει να διερευνηθούν. Σίγουρα ναι και μάλλον ναι, σε ένα ποσοστό 74,5%. Μάλλον όχι, σίγουρα όχι, 13,6%. Νομίζω ότι το 74,5% των πολιτών που ζητάει διερεύνηση σε επίπεδο υπουργών, θα συμφωνήσετε μαζί μου, όσον αφορά τη δημοσκόπηση τουλάχιστον, ότι είναι ένα συντριπτικό ποσοστό. Είναι ένα συντριπτικό ποσοστό. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο κόσμος, ακούγοντας όλα αυτά, έχει πλήρη εικόνα. Και ο κόσμος δεν έχει πλήρη εικόνα. Και ο κόσμος θεωρεί ότι πάντα για όλα τα πράγματα φταίει μόνο ένα συγκεκριμένος ή δύο συγκεκριμένοι πολιτικοί. Αυτή είναι η άποψη που εύκολα δημιουργείται. Αλλά από εκεί και πέρα, εγώ δεν πετάμε την μπάλα στην εξάδα. Όχι, γι' αυτό θέλω να σας πω. Μισό λεπτό. Εμείς θεωρούμε ότι πρέπει να μελετήσουμε με πολύ πολύ ακριβή τρόπο όλοι. Κύριε Λιβανέ, θα δείτε τη δεύτερη κάρτα που θέλω να σας δείξω. Θα σας αρέσει η δεύτερη κάρτα που θα σας δείξω. Λοιπόν, θέσεις που σας εκφράζουν ως προς την υπόθεση του ΟΠΚΠ. Είναι ένα πρόβλημα που αφορά κυρίως τις κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας από το 19 μέχρι σήμερα. 19,7% απαντάνε. Είναι ένα πρόβλημα που αφορά όλες τις κυβερνήσεις. 44,1% απαντάνε. Οπότε φαίνεται ότι είναι ένα πρόβλημα που οφείλεται στις διοικητικές παθογένειες της χώρας συνολικά 27,4%. Δηλαδή, αν αθροίσουμε το 44 με το 27 είναι πάλι μεγάλο ποσοστό. Δηλαδή οι πολίτες, κύριε Παπαλιάγκα, για να πάω σε εσάς τώρα, αναφέρονται και σε παλιότερες καταστάσεις, όχι μόνο στη Νέα Δημοκρατία. Στη Νέα Δημοκρατία είναι περίπου ένα 20% μόνο που λέει ότι φταίει μόνο η Νέα Δημοκρατία. Έτσι όπως τίθενται τα ερωτήματα. Μη μου πείτε τώρα έτσι όπως τίθενται τα ερωτήματα. Αν τίθενται αλλιώς θα μου λέγατε άλλα με τις δημοσκοπήσεις. Είναι άλλο η παθογένεια ενός μικρορουσφετιού ή κάποιας διοικητικής. Έτσι επιβεβαιώνουμε ποιος είναι ο μύθος σε αυτή τη χώρα. Αφήστε με λίγο τώρα, για θα δούμε και τους μύθους και τις ανακρίβειες. Και άλλο να μην μπορείς να διακρίνεις ότι έχουν διπλασιαστεί τα πρόβατα και ο αριθμός των προβάτων υπερκαλύπτει την έκταση της Κρήτης, μπορεί και της στερεάς Ελλάδας, και ότι η χώρα. Εσείς αυτοκριτική σε κάποια πράγματα κάνετε, κύριε Παπαλιάγκα, το Πασόκ έχει κάνει αυτοκριτική χρόνια τώρα. Το Πασόκ έχει να κυβερνήσει 12 χρόνια, έχει κάνει τέτοια ανανέωση που δεν υπάρχει κανένας που έχει κυβερνήσει. Πλήρωσε κάποια κακό κείμενα το Πασόκ. Τα πλήρωσε το 12, τα πλήρωσε το 15, τώρα έχουμε 25. Το Πασόκ σήμερα έχει αρχηγό τον Νίκο Ανδρουλάκη, έχει μια front line στελεχών νέων πολύ σοβαρών, έχει κυβερνητικό πρόγραμμα και πρόταση. Θέτει σοβαρές προτάσεις και αυτό θα το πιστωθεί και θα το δείτε. Θέλω να μου δώσετε όμως το λόγο. Όχι. Μισό λεπτό για να απαντήσω στα προηγούμενα. Ναι. Διότι ο μύθος του αποτελεσματικού και μεταρρυθμιστή πρωθυπουργού Μητσοτάκη έρχεται τώρα σε όλο του το μεγαλείο. Να μας πει δηλαδή ότι επειδή έκατσε η στραβή στη βάρδια του, αυτό μας λέει αυτό τώρα. Είπαμε. Ότι το σκάνδαλο το ΠΚΠ μου σκάσε εμένα. Αυτό λέει και γι' αυτό γίνομαι. Αυτό δεν έγινε τώρα. Στη βάρδια μου δεν μας λέτε τόσα χρόνια. Είναι χρόνια η παθογένεια. Στη βάρδια μου έσκασαν τα πρόβατα της Κρήτης. Και γι' αυτό λέει είμαι μεγάλος μεταρρυθμιστής και αλλάζω τον ΠΚΠ και τον καταργώ. Και τον καταργώ για να πάω στην ΑΔΕ. Εσείς όλα αυτά τα χρόνια που κυβερνήσατε, βουλιάξατε το συνεταιριστικό κίνημα, τους συνεταιριστές
πληθυσμούς, τους αγρότες, τους υποβαθμίσατε. Κανένα Θέλω να δούμε ακόμα μια κάρτα που φαίνεται εδώ ότι ένα διαχρονικό πρόβλημα, ένα διαχρονικό, δηλαδή ένα χρόνο τώρα δημοσκοπήσεις δείχνω σε αυτή την εκπομπή και πάλι τα προβλήματα της χώρας παραμένουν τα ίδια. Πληθωρισμός, ακρίβεια, υγεία, ανεργία, χαμηλά εισοδήματα. Ένα χρόνο, τύχες Γιάννη, τύχα πάντα. Έχω την αίσθηση ότι οι πολίτες φωνάζουν και δεν τους ακούει κανείς πάντως. Γιατί τα προβλήματα, κύριε Γαβρίλο, παραμένουν τα ίδια. Τα προβλήματα παραμένουν ένα τα ίδια. Ένα χρόνο τώρα τα ίδια λέμε σε όλες τις δημοσκοπήσεις. Κάποια άλλη κάρτα που σίγουρα έχετε, φαίνεται ότι η απογοήτευση, η οργή και ο φόβος είναι τα συναισθήματα τα βασικά στην ελληνική κοινωνία σήμερα. Γιατί έχουμε μισθούς που είναι στο 52,5% του μισθού του Ευρωπαίου πολίτη. Έχουμε μια εσχροκέρδεια την οποία δημιούργησε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας μέσα από την ανοχή της και αν θέλετε και τη στήριξη, μπορώ να τολμήσω να πω εγώ, ναι, αλλά έχουμε και μια αντιπολίτευση, κύριε Γαβρίλο, που κατρακυλάει δημοσκοπικά και ασφαλώς αυτή τη στιγμή. Εκεί άρα έχετε και δίκιο και σε αυτό πρέπει να δούμε πώς οι πολιτικές, δημοκρατικές και προοδευτικές δυνάμεις, γιατί προτάσεις υπάρχουν, ναι, να ομογενοποιήσουν το πολιτικό τους σχέδιο προκειμένου να διαμορφωθεί μια εναλλακτική πρόταση. Και ο ΣΥΡΙΖΑ έχει τολμήσει πέρα από μικρομεγαλισμούς και έχει βάλει για συζήτηση μια πρόταση 10 σημείων που νομίζω ότι μπορεί να είναι αφετηρία διαλόγου προκειμένου πέρα από την ενδυνάμωση του ΣΥΡΙΖΑ που υπάρχει ανάγκη να δυναμώσει ο ΣΥΡΙΖΑ προκειμένου να παίξει αυτό το ρόλο, να έρθουν και άλλες προοδευτικές δυνάμεις, να έχουμε αυτό το πολιτικό σχέδιο που έχει ανάγκη η ελληνική κοινωνία. Θέλω να μιλήσω, αυτό είναι η κυρία Γκάτσου. Κύριε Ηλιόπουλε, θέλω να μου κάνετε έτσι ένα σύντομο σχόλιο, όσο πιο σύντομα μπορείτε, συνολικότερα. Αυτό που ρώτησα και τον κύριο Γαβρίλο, ότι τα προβλήματα εδώ και ένα χρόνο παραμένουν και από την άλλη είναι ίδια και από την άλλη βλέπουμε και μια αντιπολίτευση που δεν μπορεί να δώσει λύσεις στους πολίτες. Ένα έλλειμμα αντιπολιτευτικό αυτή τη στιγμή. Θα έλεγα ότι τα προβλήματα χειροτερεύουν, δεν παραμένουν. Ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή ο πληθωρισμός στα ενοίκια είναι στο 10,5, ο ευρωπαϊκός μέσος όρος είναι στο 2,9. Είμαστε υπερτριπλάσιοι. Το διαθέσιμο εισόδημα που δίνουμε για στέγαση είναι στο 35,5, στην Ευρώπη είναι στο 19,2. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Βγήκε ο κύριος Σπυρακάκης και λέει ότι δεν υπάρχει δημοσιονομικός χώρος για 13ο, 14ο μισθό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ένας πρώτος διόριστος εκπαιδευτικός θα πρέπει να ζει με 800 ευρώ. Αυτό σημαίνει, για να το κάνουμε συγκεκριμένο. Βγαίνει ο διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος, που δεν το λες αντιπολιτευτικό, και λέει ότι υπάρχει πρόβλημα με τη φορολογική πολιτική, γιατί πλέον με την πολιτική της κυβέρνησης έχουμε 10 δις φοροαπαλλαγές σε κέρδη και επιχειρήσεις. Κύριε Ηλιόπουλε, τα λέτε όλα αυτά και είναι μια πραγματικότητα. Γιατί δεν συνεννοείστε στην αντιπολίτευση να υπάρχει ένα αντίπαλον δέος με αυτή τη λογική που ενδεχομένως μπορεί και οι πολίτες να σας ακούσουν, να έρθουν μαζί σας? Είναι σωστό αυτό που λέτε. Πρέπει να γίνουν προσπάθειες συνεννόησης. Υπάρχουν ζητήματα τα οποία για μας είναι κρίσιμα. Το έχουμε πει πολλές φορές. Μια χώρα η οποία θα δώσει 25 δις για εξοπλισμούς τα επόμενα χρόνια είναι μια χώρα η οποία δεν θα κάνει τις απαραίτητες επενδύσεις σε υποδομές, σε υγεία, σε εκπαίδευση. Άρα εδώ πρέπει να συνεννοηθούμε. Όσοι αυτοπροσδιορίζονται στην προοδευτική αντιπολίτευση συμφωνούν ή όχι με το ReArm? Θεωρούν ότι πρέπει η χώρα να πιάσει το 5% στους εξοπλισμούς? Θεωρούμε ότι πρέπει να είμαστε στο 3% στους εξοπλισμούς? Θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρχει αναπροσαρμογή? Άρα εμείς βάζουμε κάποια κεντρικά ζητήματα. Το ένα είναι τα εξοπλιστικά. Το δεύτερο είναι μια βασική αλλαγή στη φορολογική πολιτική, δηλαδή να καταργηθούν μια σειρά από φοροαπαλλαγές που υπάρχουν σήμερα στα μερίσματα, στη συγκέντρωση κεφαλαίου, στην κερδοφορία. Επειδή σας ρώτησα όμως για τη συνεννόηση και πώς πρέπει να συνεννοηθείτε. Σας απαντάω για το περιεχόμενο. Γιατί συνεννόηση χωρίς περιεχόμενο, βάσεων, δηλαδή, συνεννόηση χωρίς περιεχόμενο δεν γίνεται να γίνει. Μάλιστα, λοιπόν. Δεν μπορεί να είναι πιστική. Λοιπόν, πρέπει να κλείσουμε. Αντιπρόταση δηλαδή δεν ακούμε. Αυτό είναι. Την ακούσατε την αντιπρόταση. Η αντιπρόταση είναι αντί να έχετε 10 δις φοροαπαλλαγές, αντί να έχετε 10 δις φοροαπαλλαγές, σας λέει ο Στουρνάρας, 2 δις να κόβατε, επιστρέφει αύριο ο 13ος και 14ος μισθός. Ναι, να μην ζουν οι εκπαιδευτικοί με 800 ευρώ. Και εμείς δεν το θέλουμε αυτό, αλλά αυτό πρέπει να γίνει λογισμένα και βήμα-βήμα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ σε όλους. Εμείς περνάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.